Ανοιχτείτε βρε! Αυτό φωνάζω, πάντα. Να το. Πάντα αυτό φωνάζω. Εκεί, από πουστή. Άλλαξε. Άλλαξε Βασίλη. Παίρνα καλά. Όχι ρε Βαγγέλη, όχι ρε Βαγγέλη, από το λάθος. Δεν θα φτάσει. Αυτό είναι. Α. Μπράβο ρε παιχταρά. Μπράβο. Έλα. Βάλε κάτω την μπάλα και παίξε. Εντάξει. Πάμε! Πάμε! Μπράβο! Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Πάρε Βασίλη, πάρε Βασίλη, πάρε Βασίλη. Μπράβο Βασίλη, μπράβο. Φύγε Αντρέα. Πάρε Παναγιώτη εσύ. Αντρέα, βοήθα το λίγο τώρα, βοήθα το λίγο. Μπράβο. Χωρίς φάουλ. Μπράβο Βασίλη. Μπράβο Βασίλη. Το τερματοφύλακα ρε! Έλα! Πιο μπροστά Ένι, πιο μπροστά! Έλα! Πάμε ρε μικρούλι μου, πάμε ρε, μπορείς να το κάνεις ρε, μπορείς ρε. Έλα, είναι δικό σου! Έλα. Μπράβο ρε Μίμη, να ο Γιώργος πίσω άμα δεν μπορείς. Ο Γιώργος είναι πίσω. Πάμε Γιώργο. Δώσε Μιχάλη πάλι, μπράβο. Έλα ρε Μίμη. Μπράβο Γιώργο. Υπάρχουν παιδάκια τα οποία είναι πολύ ευαίσθητα, άλλα είναι λιγότερο ευαίσθητα. Δεν έχει φάει. Γιώργο προχώρα Γιώργο. Έχουμε ανέβει λίγο εμείς. Αλλού.
Δικό σου. Τώρα πάλι. Ξέρω. Αλλά πώς θα σου δώσω τώρα. Καλό. Μπράβο. Δεν πειράζει. Μπράβο. 6 το απόγευμα μέχρι τις 6 το πρωί. Πατάς τα δοντάκια από τις 18 που λέει, 18 μέχρι 6 το πρωί. Τα πατάς κάτω. Ναι. Μπράβο ρε Μιχάλη. Κάτω! Έλα. Έλα, βάλ' το ρε. Όπα, γκολ. Ωραία γκολάρα, μπράβο ρε. Καλό. Σουβλάκι, κερνά σουβλάκι. Έλα, Ένι, πήγε μπροστά. Έτσι. Σήκωσέ την να βρει λίγο την μπάλα. Πίσω του κουλσάρι και την ομάδα του Παλέμαχων. Ναι. Έτσι, μπράβο, Μιχάλη. Γκολ. Γκολάρα ήταν, γκολάρα.